Μπορούμε να τον ακούσουμε. Ναι. Φαν, ο Παναθηναϊκός πέτυχε την πρώτη νίκη του στη φάση των ομίλων του Europa League. Είσαι ευχαριστημένος από την εικόνα της ομάδας? Ναι, νομίζω ότι δείξαμε μια καλή εικόνα. Ένα παιχνίδι που ήρθε αρκετά κοντά από το προηγούμενο. Έχει προηγηθεί ένα παιχνίδι πολύ δύσκολο για μας λόγω την αλλαγή που έγινε. Και νομίζω ότι κάναμε ένα αρκετά καλό παιχνίδι. 0-0 έληξε το μάτς στη Ρώμη, που σημαίνει ότι ο Παναθηναϊκός έχει αγωνιστικό κίνητρο τελευταία αγωνιστική. Αν κερδίσει την Τότεναμ μπορεί να προκριθεί. Έχουμε πολύ δρόμο μπροστά μας. Έχουμε το επόμενο παιχνίδι πολύ κοντινό και αυτό, με το Πλατανιά στην Κρήτη. Τότε για να αρκευτόμαστε τότε όταν έρχεται η ώρα. Γιατί δεν έχουμε την πολυτέλεια τώρα να σκεφτόμαστε τίποτα άλλο. Να φέρουμε τους παίκτες πάλι σε μια καλή κατάσταση για την Κυριακή. Ο επόμενος στόχος είναι εκεί, πολύ κοντινό. Πάντως το μάτι σήμερα είχε πολλή ένταση, χαμένο πέναλτι, μετά ο Βιτόλο πήρε την πρωτοβουλία, το έβαλε. Πρέπει να έχει καρδιά όταν χτυπάς δεύτερο πέναλτι μετά που έχεις χάσει. Νομίζω ότι σιγά σιγά αποκτούν και μια αυτοπεποίθηση οι ποδοσφαιριστές και νομίζω ότι αυτό είναι πάρα πολύ καλό για τη συνέχεια της προσπάθειας μας. Πώς ήταν για σένα το 21ο ευρωπαϊκό παιχνίδι μετά από 16 χρόνια επέστρεψη στον πάγκο, χειροκρότημα την εξέδρα για σένα? Ναι, δεν το σκέφτομαι καθόλου. Με ενδιαφέρει να κερδίσει η ομάδα, να πήγαινε καλά η ομάδα και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Σε ευχαριστώ πολύ.